Αλέξης Μητρόπουλος. Το... Είναι στη τηλεφωνική γραμμή ο Αλέξης Μητρόπουλος. Για να τον βάλουμε, καθηγητής, εργατολόγος. Καλημέρα κύριε καθηγητά. Κύριε Παπαδάκη, καλημέρα, καλημέρα σε όλους σας και στην εκλεκτή παρέα σας. Μία η ώρα το πόρισμα των σοφών. Λέει μέσα ότι υπάρχει πιθανότητα οι συντάξεις να δίνονται με εισοδηματικά κριτήρια. Κύριε Παπαδάκη, πρώτα θα το αναφέρω και αυτό πρώτα μέσα από την εξαιρετική εκπομπή σας. Θα ήθελα να πω ότι στο νομοσχέδιο που συζητιέται σήμερα στη Βουλή, αύριο ψηφίζεται, υπάρχει ένα έγκλημα κατά του λαού, κατά της χώρας. Στη νέα εκδοχή, στα άρθρα 10 και 11, παραδίδεται η εξουσία, η διαχείριση, η διεύθυνση του κράτους μας, του λαού μας, στο Δημοσιονομικό Συμβούλιο, το οποίο θα απευθύνεται στους δανειστές και στην Ευρώπη. Πάμε να δούμε το πόρισμα των σοφών. Ξέρετε, μας έχει βγει ψυχή για να το πούμε από το πρωί. Έχουμε στην πρώτη σελίδα των εφημερίδων το πόρισμα της Επιτροπής των Σοφών. Είναι σοβαρό. Και επειδή έχουμε πει εμείς το αποκαλύψουμε και το περιεχόμενο, μετά θα πούμε όλα τα υπόλοιπα. Έχετε πληροφορίες λοιπόν για το τι λένε οι σοφοί για το θέμα αυτό, γιατί είναι σημαντικό. Και δεν θέλω να πιστέψω αυτό το οποίο φαίνεται ότι αποτελεί περιεχόμενο του πορίσματος, ότι οι μειώσεις θα αφορούν όλους τους ασφαλισμένους, όλους τους συνταξιούχους, όλες τις συντάξεις, ανεξαρτήτως ύψους, και δυστυχώς υπάρχει εισήγηση για να συμπεριληφθούν δύο ρήτρες, η ρήτρα προσδοκίμου ζωής που θα ανατρέχει στο γενεαλογικό δέντρο του συνταξιούχου και η ρήτρα περιουσίας είτε για μέρος είτε για όλο τη σύνταξη. Υπ' αυτή την έννοια... Μισό λεπτό, γιατί είπατε τώρα κάτι το οποίο είναι αστείο. Γιατί όχι αυτό που λέτε εσείς. Γιατί ακούγονται στην εκπομπή σας αυτά. Για το γενεαλογικό δέντρο. Δηλαδή εάν ψάξουν να βρουν ότι σωσόει το δικό μου... Ζούνε οι συγγενείς μου πολλά χρόνια, εγώ θα πάρω λιγότερη σύνταξη από τον Σόι του Σιωμόπουλου που το Σόι του πεθαίνουν σε πιο μικρή ηλικία. Δυστυχώς κύριε Παπαδάκη, κάποιοι επιστήμονες οι οποίοι καλούνται να κάνουν προτάσεις βιωσιμότητας του συστήματος. Δηλαδή ο Κιούσης τώρα, πάρ' τη μάνικα να τους κυνηγάει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, λέτε, κοιτάνε το γενεαλογικό δέντρο. Να δουν αν ζούσε ο Μακαρίτης, ο παππούς μου πολλά χρόνια και θα πούνε άρα έχει καιρό σκαρί ο Παπαδάκης να του δώσουμε λιγότερη σύνταξη από τον Σιωμόπουλο όπου ο παππούς του είχε πεθάνει νέος. Τον εκτέλεσαν οι Γερμανοί, δεν ξέρω πόσο θα έφτανε, τι να κάνουμε. Αυτό που σας λέω που φαίνεται ακραία εκδοχή υπάρχει και σε ιδιωτικά και σε κρατικά δημόσια συστήματα. Λέω εύχομαι αυτό που πιστεύω και έχω πληροφορηθεί ότι αποτελεί περιεχόμενο της προτάσεως των σοφών να μην τολμήσουν να το εισαγάγουν σε ένα σύστημα που έχει οδηγηθεί σε κράχ από ευθύνες των μνημονιακών πολιτικών. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα περιουσιακά στοιχεία, τι εννοούν, γιατί στην Αυστραλία το γνωρίζετε το σύστημα εσείς. Μιλάγαμε και μαζί, έχουμε μιλήσει στο παρελθόν για την αυστραλοποίηση του ασφαλιστικού μας συστήματος. Έφερα ένα παράδειγμα και θέλω να μου πείτε, σας παρακαλώ, αν το αντιλαμβανόμαστε σωστά ή λέμε κουταμάρι στον κόσμο. Εγώ και ο Σιωμόπουλος, κατά τη διάρκεια του εργασιακού μας βίου, παίρναμε τα ίδια λεφτά. Δίναμε τις ίδιες κρατήσεις. Ο Σιωμόπουλος δεν ήταν παντρεμένος, δεν έκανε οικογένεια. Εγώ παντρεύτηκα, έκανα οικογένεια. Ή κάναμε και δύο οικογένεια, αλλά εγώ ήμουν μπερμπάντης. Τα έτρωγα με γυναίκες, ήμουνα χαρτοπαίχτης, μπεκρόπινα, έτσι. Και τα λεφτά που έπαιρνα τα έτρωγα. Και του έλεγα του Σιωμόπουλου, εσύ κάνε και δεύτερο σπίτι, Σιωμόπουλε. Ναι, έκανε οικονομία εγώ λοιπόν. Κάνε οικονομία και κάνε δεύτερο σπίτι. Μισθό καλό είχαμε και δύο. Τον ίδιο μισθό. Τις ίδιες κρατήσεις. Τώρα που βγαίνω στη σύνταξη, εγώ που τα έχω φάει στα ποτά και τα ξενίτια, θα πάρω μεγαλύτερη σύνταξη από τον οικοκύρη Σιωμόπουλο. Όπου ισχύει το σύστημα της ρήτρας περιουσίας, η ρήτρα εισοδήματος. Αυτό είναι που λέτε εσείς. Πιστεύω ότι να μην τολμηθεί και τι στα πλαίσια της Επιτροπής Σοφών έχει συζητηθεί αυτό. Αλλά για να μην αναφερόμαστε σε χώρες... Η πληροφορία μας λένε ότι μόνο δύο από τα 7 μέλη εναντιώθηκαν σε αυτό. Ναι. Οι πληροφορίες, οι δημοσιογραφικές. Είναι έτσι, Τινό? Ξέρουμε και ποια είναι αυτά τα μέλη. Και ξέρουμε ποια είναι και τα μέλη τα οποία εναντιώθηκαν. Ακριβώς. Κύριε Παπαδάκη, δεν μπορούν οι επιστήμονες, δεν θέλω να τους καταλογήσω αυτό που θα πω, να εκλαϊκεύουν τα σκληρές προδιαγραφές των δανειστών και δεν μπορεί η επιστήμη να νομοποιεί ό,τι πιο ακραίο
συζητιέται στο ασφαλιστικό σύστημα. Να αφήσουν ήσυχους τους συνταξιούχους μας, να πάψουν το πογκρόμ κατά των συνταξιούχων, να αναζητήσουν τους πόρους στην καταστροφική πολιτική του μνημονίου και να αφήσουν, λέω, ήσυχες τις συντάξεις, διότι μόνο οι συνταξιούχοι μας δεν φταίνουν για αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα. Κύριε Τσουκαλά, το έχω συζητήσει και με τον κύριο Μητρόπουλο, θέλω να ακούσω και τις πληροφορίες τις δικές σας. Ο κόσμος εδώ, τα περισσότερα μηνύματα που έρχονται, φοβούνται ότι θα συμβεί το εξής. Η μείωση δεν θα είναι πάνω στη σύνταξη που παίρνουν τώρα, αλλά στην αρχική πρώτων μειώσεων. Δηλαδή ένας άνθρωπος έχει υποστεί μειώσεις, ήταν 2.100 η σύνταξή του, έχει πέσει στα 1.400 μεικτά. Έτσι. Και γίνεται ακόμα μείωση. Πού θα γίνει η μείωσή του, πάνω στην αρχική μείωση, στην αρχική στη σύνταξη ή στη μειωμένη. Οι αποφάσεις, κύρια σύνταξη που εκδίδονται, αναφέρουν ακόμα το μεικτό ποσό του 10. Άρα οι μειώσεις, όλες οι μειώσεις μέχρι τώρα έχουν γίνει στο αρχικό μεικτό. Τότε δεν θα μείνει άνθρωπος να σας πω γιατί, κύριε Μητρόπουλε. Αν μπαίνουν λοιπόν στο άθροισμα κύρας επικουρικής, το μεικτό δεν τρώγεται. Η αύξηση θα είναι, η μείωση θα είναι πολύ μεγαλύτερη. Προσέξτε τι λένε, κύριε Μητρόπουλε, ο κόσμος εδώ με τηλεφωνήματά του. Λέει, εγώ αυτή τη στιγμή παίρνω 900 ευρώ καθαρά. Η αρχική σύνταξή μου ήταν 1.400. Λέει αυτός ο άνθρωπος, εφόσον δεν θα γίνουν μειώσεις σε συντάξεις κάτω των 1.000, εμένα δεν με πιάνει. Ξεκάθαρα. Αλλά ουσιαστικά τον πιάνει, αν είναι έτσι όπως λέει ο κύριος Τσουκαλάς, γιατί θα πάει στην αρχικό ποσό της σύνταξης. Εσείς τι λέτε, τι πληροφορίες έχετε? Κύριε Παπαδάκη, λέμε, οι μειώσεις δεν πρέπει να ανακυκλώνεται μια συζήτηση η οποία είναι σίγουρη. Οι μειώσεις θα αφορούν όλες τις συντάξεις και με το γεγονός ότι επλήγησαν πρώτα οι κατώτατες συντάξεις, με την κατάργηση της εγγυημένης κατώτατης σύνταξης, με την σταδιακή κατάργηση του ΕΚΑΣ και βεβαίως ο γεγονός ότι καταργείται η σύνταξη των ανασφαλίστων υπερηλίκων, όσοι βγαίνουν για να καθησυχάσουν τους μικρούς συνταξιούχους ότι δεν θα πληγούν οι κάτω των 700 ψεύδονται, διότι με τα τρία μέτρα που ήδη αναφέραμε και ήδη ψηφίστηκαν πλήττονται πρώτα οι κάτω των 700 ευρώ. Άρα, στο ερώτημά σας, δεν θα υπάρξει συνταξιούχος ανεξαρτήτως ύψους σύνταξης, ανεξαρτήτως μεικτού ή όχι, που δεν θα πληγεί. Γιατί? Διότι η ποσοτική στόχη της Τρόικας, η ποσοτική στόχη για την μείωση των συντάξεων και της κρατικής επιχορήγησης δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί αφού οι μισοί συνταξιούχοι μας, 1.000.000 και πλέον, είναι κάτω των 1.000 ευρώ. Άρα δεν μπορεί να μην πληγούν όλοι οι συνταξιούχοι. Να αφήσουν ήσυχους τους συνταξιούχους να αναζητήσουν πόρους αλλού, διότι οι συνταξιούχοι... Θα έχει αναδρομικότητα, μισό λεπτό, κύριε Μητρόπουλε, πρέπει να πει αυτό. Θα έχει αναδρομικότητα. Ο κύριος Μητρόπουλος, στη γνώμη του, το βασικό αρνητικό ποιο είναι, πέραν από αυτά, ότι προβλέπει μέσα, υπάρχει μια πρόταση και λέει, για να μην υπάρχουν θέματα της συνταγματικότητας και πούνε κάποιοι δεν αφορά εμάς, αφορά εκείνους, να έρθει να επαναυπολογιστεί η σύνταξη και τον ίν συνταξιούχο. Τι λέτε τώρα? Τον ίν συνταξιούχο με βάση τον νόμο Σιούφα. Αυτό είναι μια πρόταση που είναι μέσα. Δηλαδή δεν θα αφορά τους καινούριους. Κύριε Παπαδάκη, τις πάντες, 2.700.000 γίνεται. Βέβαια, αυτές είναι οι προτάσεις, λέμε. Αυτό είναι οι προτάσεις. Να είναι σαφές. Είναι οι προτάσεις, να το πούμε. Το οποίο δεν έχει γίνει ποτέ μέχρι τώρα. Είναι το να πόδι. Αλλάξει ο τρόπος υπολογισμού αναδρομικά για ασφαλισμένους που έχουν πάρει ήδη σύνταξη. Προσέξτε, για να κάνουμε και εμείς να εξηγηθούμε εδώ ως εκπομπητίνο και μπάκια. Αυτές είναι όλες προτάσεις. Τι κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή? Δεν τρομοκρατούμε κανέναν. Αλλά ο σωστά ενημερωμένος πολίτης, αν είναι αυτές, σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, και σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουν όλες οι εφημερίδες σήμερα, οι προτάσεις των σοφών, θα πρέπει να αντιδράσουμε, γιατί έχει φοβερές αδικίες. Εάν το ασφαλιστικό σύστημα καταραίει, να ψάξουμε όλοι μαζί να βρούμε τρόπους. Αλλά με αυτούς τους τρόπους έχω την αίσθηση ότι θα είναι καταστροφή. Πάντως, να ξέρουμε ότι αυτές οι προτάσεις δεν είναι μία. Μπορεί και ένα ζήτημα να υπάρχει η μία, η δύο και η τρία. Κύριε Τσουκαλά, αυτή τη στιγμή, σήμερα, μία η ώρα το μεσημέρι, θα μάθουμε τις προτάσεις. Το πόρισμα απλά. Να ευχαριστήσουμε τον Αλέξη Μητρόπουλο. Θα συνεχίσουμε με αυτό. Θα σας πάρουμε και σε λίγο παλαιότερα. Κύριε Μητρόπουλε, πριν πάμε σε διαφημίσεις, κύριε QC. Σήμερα αρχίζει η διάθεση του πετρελαίου θέρμανσης και ρωτάει ο κόσμος, έχετε κάποια